Στο πρώτο μέρος αυτής της σειράς μαθημάτων για την χρήση του Moodle για τη δημιουργία ηλεκτρονικού μαθήματος στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση, μάθαμε να αλλάζουμε τους τίτλους του μαθήματος, καθώς επίσης και τη μορφή του από εβδομαδιαία σε μορφή θεμάτων. Σε αυτό το δεύτερο μάθημα θα μάθουμε να εισάγουμε κείμενο τόσο στην αρχή του μαθήματος όσο και σε επιμέρους ενότητες. Προκειμένου να μπορέσουμε να αρχίσουμε την επεξεργασία του μαθήματος, πατάμε το κουμπί «Ενεργοποίηση επεξεργασίας». Όπως θα δούμε, μετά από αυτή την επιλογή αλλάζει πλήρως η εικόνα που έχουμε για το μάθημα μπροστά στην οθόνη μας. Βλέπετε ότι έχουν αρχίσει να εμφανίζονται πολλά και διαφορετικά εικονίδια, επιλογές από επιπλέον μενού. Σε αυτή τη φάση κυρίως μας ενδιαφέρουν τα εικονίδια αυτά, που όταν βάλουμε το ποντίκι πάνω εμφανίζεται η λέξη επεξεργασία της σύνοψης. Πρόκειται για την αρχή του μαθήματος, προς την εισαγωγή, ενώ εδώ βλέπουμε ότι τα ίδια εικονίδια εμφανίζονται σε επιμέρους ενότητες. Πάμε στην αρχή του μαθήματος στην εισαγωγή και πατάμε το εικονίδιο ενεργοποίηση της σύνοψης. Διαπιστώνουμε ότι εμφανίζεται μια καινούρια καρτέλα, της οποίας ο τίτλος είναι θέμα 0 περίληψη. Η παρουσία του 0 δείχνει πως το συγκεκριμένο κείμενο που θα γράψουμε θα αναφέρεται στην εισαγωγή του μαθήματος. Διαπιστώνουμε έναν πλήρη κειμενογράφο με πολλές και διαφορετικές επιλογές, ένα πεδίο στο οποίο θα γράψουμε την εισαγωγή μας. Ξεκινάμε και γράφουμε την εισαγωγή για το συγκεκριμένο μάθημα. Θα δούμε πώς εισάγουμε και μία φωτογραφία. Επιλέγουμε το σημείο στο οποίο θέλουμε να εισάγουμε τη φωτογραφία και στη συνέχεια πατάμε εισαγωγή εικόνας. Στην καρτέλα την οποία θα εμφανιστεί έχουμε δύο επιλογές. Είτε να εισάγουμε μία εικόνα την οποία έχουμε πατώντας το κουμπί της αναζήτησης, εμφανίζεται ο δικός μας τοπικός σκληρός, επιλέγουμε την επιθυμητή φωτογραφία και στη συνέχεια ανέβασμα. Εδώ ή στη συνέχεια κάποια εικόνα που θα βρούμε στο διαδίκτυο. Για παράδειγμα, μπορούμε να πάμε στην ιστοσελίδα της Google και να γράψουμε cloning. Κάνουμε αναζήτηση, να επιλέξουμε φωτογραφίες, να δούμε μία φωτογραφία που μας ενδιαφέρει, να επιλέξουμε να δούμε την φωτογραφία σε πλήρη μορφή, να αντιγράψουμε τη διεύθυνση φωτογραφίας από την μπάρα διευθύνσεων και στη συνέχεια να πάμε στην καρτέλα εισαγωγή εικόνας, να εισάγουμε την διεύθυνση φωτογραφίας με κάποιο κείμενο και να πατήσουμε OK προκειμένου η εικόνα να εισαχθεί μέσα στο μάθημά μας. Αν θέλουμε να δούμε μια πληρέστερη μορφή του πεδίου εισαγωγής κειμένου, πατάμε το κουμπί πλήρης οθόνης και θα διαπιστώσουμε ότι εμφανίζεται μια πλήρης οθόνη όπου φαίνεται συνολικά η φωτογραφία και το κείμενο που έχουμε εισάγει. Στην συνέχεια επιλέγουμε το κουμπί για να επιτύχουμε ελαχιστοποίηση και ερχόμαστε στην προηγούμενη εικόνα. Πατάμε αποθήκευση αλλαγών και όλες οι αλλαγές οι οποίες έχουμε κάνει θα εμφανιστούν στο αρχικό μας μάθημα. Τώρα πια βλέπουμε ότι υπάρχει ένα εισαγωγικό κείμενο με μια εισαγωγική εικόνα. Αν θέλουμε να απενεργοποιήσουμε την επεξεργασία, πατάμε το κουμπί απενεργοποίηση επεξεργασίας και προκειμένου να δούμε τι ακριβώς είναι αυτό που βλέπουν οι μαθητές μας, επιλέγουμε από αυτό το μενού Student. Και έτσι ο ρόλος μας από ρόλο καθηγητή γίνεται ρόλος μαθητή. Μπορούμε με τον τρόπο αυτό να ελέγχουμε τι ακριβώς είναι εκείνο που βλέπουν οι μαθητές μας. Μπορούμε στην συνέχεια, πατώντας το κουμπί επιστροφή στον κανονικό ρόλο μου, να επιστρέψουμε στο ρόλο που βρισκόμασταν πριν και να συνεχίσουμε κανονικά τη διαδικασία επεξεργασίας. Πατάμε το κουμπί ενεργοποίηση επεξεργασίας, όπως βλέπουμε εμφανίζονται τα εικονίδια και στην συνέχεια επιλέγοντας το κουμπί επεξεργασία της σύνοψης για κάθε μία από τις ενότητες, εισάγουμε την επικεφαλίδα και κάποιο εισαγωγικό κείμενο για κάθε ενότητα.